Από τον καιρό που έβαλε ορχήστρα ο Άγιος Θεράποντας, κάθε Κυριακή κάνει πάνω από 500 κιλά. Ωραία ιδέα του Παπαφώτη. Ακούς λειτουργία και μοιρακλώνεις. Ρε φίλε, έτσι είναι. Αρκεί να μην βάλει καπέλο στο κερί. Τι το πέρα στο κερί Μοσχαράκη, υπάρχει διατίμηση. Ρε παιδιά, ήθελα να ήμουν στον Άη Δημήτρη και να άκουγα τον Παπαγιώργη να καταργέται. Την κατάρα του Κυρίου να έχουν όσοι μετέβαλαν τον οίκο του εις λαϊκών καταγόγιων, το κοινώς επωνομαζόμενων σκυλάδικων. Κύριε Λέισον. Πρέπει να δράσουμε, αγαπητοί αδελφοί, και να τους τιμωρήσουμε. Ιδιαίτερα τον αμαρτωλό Βιολιτζή που ο Σατανάς έστειλε για να μετατρέψει τους πιστούς εις ακροατάς ρεμπέτικης κομπανίας. Να το τιμωρήσαμε! Να διαμαρτυρηθούμε! Μπουζουτιένονται! Μάχαιρα να λάβει! Όχι μάχαιρα! Μαγκούρα! Μαγκούρα σημαίνει δύναμης! Ορμάτε! Και ως όσον εαυτόν σωθείτε! Ακολουθήστε με χριστιανοί! Εμπρός πιστοί! Παιδιά, ο Παπαμπουρτός σας. Πάνω του, ελάτε μαζί μου. Πάλι φασαρίες δημιουργείς, τρογόπαπα! Είσαι και φαίνεσαι, Βερζεβούλη! Αν είσαι άντρας ρε, βγάλε τα ράσα να εξηγηθούμε! Τι κάνεις εκεί, τι κάνεις? Άσε με κάτω! Έλα εδώ! Άσε με ρε, μη με εμποδίζεις ρε! Ας σε εμποδίζω, όχι από εκεί, από κάτω! Από πού? Από εκεί, σκοτωθείς από εδώ! Πάρα τους τα αυτιά! Και με σένα είναι παλιοβιολιτζή, θα εξηγηθούμε! Πρόσεξε πως μιλάς γιατί υπάρχει και Θεός! Αυτό άσε με να το ξέρω καλύτερα από σένα! Είσαι αμαρτωλός! Παίζεις το όργανο σου μες στην εκκλησία! Όργανο μου είναι και το παίζω που θέλω! Απάνω του! Θα σε κόψω φέτες! Το δικαστήριο επιβάλλει στον κατηγορούμενο την ποινή 20 ημέρων φυλακίσεως άνευ εξαγοράς. Κατηγορούμενο, έχεις να προσθέσεις τίποτε? Όχι και να προσθέσω κύριε Πρόεδρε, νομίζω φτάνουν 20 μέρες. Και να μην ξεχνάει ο αμαρτωλός ότι εκτός από αυτή τη δίκη τον περιμένει και άλλη, η θεία! Τη θεία σου! Άλλες 20 μέρες χωρίς εξαγορά. Πολύ φασαρία κάνεις αδερφέ μου. Ούτε μια πρόβα δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ μέσα. Ή το θερακί ήρθα. Δηλαδή ρε φίλε, πώς τη βλέπεις τη συμβίωση? Ούτε την ανάγκη μας δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ μέσα. Ρε μάγκα, ωραία τα κατάφερες. Κι εγώ 20 έχω οικονομήσει. 20 μέρες. Με θίγεις. Έχουμε και ένα όνομα στην πιάτσα. 20 χρόνια και κάτι ψηλούς μήνους. Το λες και το ευχαριστιέσαι. Αμή, εγώ θα προτιμούσα να ήμουν Ισοβίτης. Βέβαια, είναι ένας τίτλος τιμής. Υπομονή όμως. Δεν ξέρει κανείς τι του επιφυλάσσει στο μέλλον. Δεν μου λες, γιατί σε μπουζουριάσανε? Ψιλοπράματα, ληστεία μεταφώνου. Δουλειά της ρουτίνα να ούμε. Έτσι για ξεμούδιασμα, Ακριβώς, με έπιασες. Το ονοματάκι σου? Λευτέρης Παγκανινάκης. Το δικό σου? Βλάσης Μπούκας. Στο επάγγελμα λειτουργώ πιο σκοριός, η Κορσές, η Νταβάς, η Λουλάς, η Κουβάς, η Αυτιάς, η Μούργος. Ο Σμούργος σίγουρα.
Έχεις οικογένεια, είσαι παντρεμένος? Ληστείες κάνω, όχι μαλακίες. Εγώ είμαι ο πρώτος. Στις ληστείες? Στις μονακίες. Παντρεμενάκιας Ναούμε. Δεν μου φαίνεται. Δεν έχει κάτι το μουρόχαυλο η φάτσα μου. Και παντρεμενάκιας και διατροφάκιας. 3 φορές παντρεύτηκα και 3 διατροφές πληρώνω. Τριπλό έγκλημα. Και πώς έγινε Ναούμε? Ας όψετε αυτό το ρημάδι το βιολί. Το παίζεις καλά? Από μικρός. Έχω βγάλει κάλους στα χέρια μου. Σπούδασα 8 χρόνια. Έπαιζα πρώτο βιολί στη Συμφωνική Ορχήστρα. Ένα βράδυ όμως... Δηλαδή ρε φίλε, εσύ σε περιβόλη. Με τόση ντομάτα που έπεσε, τι ήθελες να ήμουν? Και μετά τι έγινε? Σε διώξαν από τη... Πώς τη λένε τη... Ακόμα από ένα επισυνός από την κλωτσιά που φάγα από τον μαέστρο. Τα ήθελε και σε έναν ο κόλος σου. Ρε μπάσκησε ματάκιας. Εγώ έχω άλλου είδους διαστροφή. Για ρίχτηνα. Μ' αρέσει ο γάμος. Κερατά. Βρε μαζόχα είμαι εγώ, για να ευχαριστηθώ τη γυναίκα πρέπει να τη χρυσοπληρώσω. Τόσα και τόσα πέρασα, όμως εγώ εκεί κύριε, το βιολί μου. Φέτος κλείσαμε με τη γυναίκα μου 25 χρόνια γάμου. Γιορτάσαμε την ασημένια επέτειο. Δεν άργησα.
σε τίποτα, Λευτέρη μου? Το αντίθετο. Σας έφερα ένα κουραμπιέ και ένα λικεράκι έτσι για το καλό. Ορίστε. Ο κουραμπιές είναι η σπεσιαλιτέ μου. Βλέπεις είμαι ζαχαροπλάστη. Γι' αυτό κάνατε τόσο γλυκιά κόρη. Καλό. Πολύ νόστιμος ο κουραμπιές και με πολύ ζάχαρη πασπαλισμένος. Φαίνεται ότι δεν έχετε πόντιο υπάλληλο στο ζαχαροπλαστείο σας. Γιατί τι κάνουν οι πόντιοι? Έτσι και δουν κουραμπιέ το ξεσκονίζουν. Δεν είναι αξιαγάπητος. Λεβεντιά, λεβεντιά. Τι έπαθες, Λευτέρη μου? Χτύπω τον καλέ στην πλάτη λίγο να συνέλθει. Χριστός. Λίγο νερό. Έλα, Λευτέρη. Είσαι καλύτερα? Δόξα σοι ο Θεός. Το κοψοχόλιασες καλέ το κορίτσι μας. Αλλά τι κορίτσι σου δίνουμε. Μπορεί να μην έχει πλούτη, αλλά είναι μυαλωμένο και νοικοκυρεμένο. Είναι χρυσοχέρικο. Ό,τι πιάνει το χέρι της μάλαμα γίνεται. Όλη τη νύχτα κεντάει. Ναι, αλλά τώρα τις νύχτες θα έχει κάτι καλύτερο να κάνει. Λευτέρη, σε παρακαλώ. Και πότε με το καλό ο γάμος? Πολύ σύντομα. Εγώ είμαι ασυγκράτητος. Δηλαδή ρε φίλε, ήσουν και βιαστικός, έτσι. Τι να σου πω. Ασυγκράτητος ήμουνα. Σε 2 εβδομάδες παντρευτήκαμε. Και σε 2 μήνες... Από ό,τι βλέπω εδώ ζητάτε διαζύγιο από τη σύζυγό σας Ευγενία ή Τζέννη ή Τζογαδόρα την Γκρίκ. Ζητάω διαζύγιο. Εδώ και τώρα. Και απαλλαγή από αυτή τη σακαφιόρα. Πάσο! Πардόν. Να ανακαλέσει ήθελα να πω. Καθίστε κάτι παρακαλώ, όταν θα έρθει η σειρά σας. Άντε μπράβο. Στην αγωγή σας ισχυρίζεστε ότι η σύζυγός σας πάσχει από χαρτοπαικτική μανία. Ναι, η Ρουφιάνα. Όχι τέτοιους χαρακτηρισμούς εδώ μέσα. Ποια είναι Ρουφιάνα, Ρουφιάνα? Τη Ρουφιάνα, τη Χρυσοχέρα. Τώρα θα του δείξω ποια είναι Ρουφιάνα και Χρυσοχέρα. Καθίστε κάτω παρακαλώ. Τι είναι αυτό που βρήκε σήμερα? Κάτσε κάτω άνθρωπέ μου. Μα κατέβα κάτω. Κατέβα κάτω σου λέω. Είναι δυνατόν? Κύριε Πρόεδρε, Πριν θα λες θέση σου. θα με χτυπήσει. Πριν θα πας θέση σου. Ψυχίστηκα κύριε Πρόεδρε. Τι είναι αυτό που πάθαμε σήμερα εδώ μέσα? Είναι δυνατόν? Ορίστε με σύγχυσες τώρα, κατάλαβες? Πάτε ένα καπάκι κύριε Πρόεδρε, κάνει καλό. Είναι καλά? Για εδώ. Πρέπει καρπιάρι. Πήγαινες θέση σου. Άντε μπράβο. Ορίστε, συνέχισε. Μάλιστα. Το μόνο που ξέρει να κάνει με τα χέρια της κύριε Πρόεδρε ήταν να ανακατεύει και να μοιράζει τραπουλόχαρτα. Και εσύ πότε το διαπίστωσες αυτό για πρώτη φορά? Την πρώτη νύχτα του γάμου μας. Είχαμε αποφασίσει να πάμε γαμήλιο ταξίδι στη Βενετία. Κύριε Πρόεδρε. Βενετία. Μπέλα Βενέτσια. Μπέλα Βενέτσια. Κανάλι. Σαν Μάρκο. Πίτσα. Μακαρόνι. Κανελόνι. Ραβιόλι. Καριόλι. Εκεί που κάθε μουσικός ακούει το γονδολιέρι, το τραγούδι του γονδολιέρι και μουσικώνεται. Γονδολιέρης. Quando cento sentimento mi parlò di assai, mi piace farlo di Ισχύει, καθίστε και τέλος παρακαλώ. Για κάνε μου τη χάρη, πού νομίζεις πως βρίσκεσαι? Εδώ είναι δικαστήριο, δεν είναι η γέφυρα των στραγμών. Συνέχισε. Σταμάτη επιτέλους. Μου είπατε να συνεχίσω. Συνεχίσεις τα αυτή σου. Την κατάθεσή σου, όχι να μου παρσάεις το γονδολιέρι εδώ μέσα. Άντε μπράβο. Τελικά πήγατε στη Βενετία? Όχι βέβαια. Και πού πήγατε? Στο βουνόψιλα εκεί που σε αφήνουνε χωρίς βρακή, στην Πάρνηθα. Ήθελε να μην με εξοδέψει με ταξίδι στο εξωτερικό, να μην χαλάσουμε συνάλλαγμα και εγώ το έχαψα καθότι... Ερωτευμένος? Όχι, μαλακή. Μαλακά, πιο μαλακά. Ναι, αυτό λέω κι εγώ, με κεφαλαία όμως, για να βάζεις τον τόνο εκεί που χρειάζεται. Επ' του θέματος κύριε, τι έγινε στην Πάρνηθα? Της ρουλέτας στο κάγκελο. Παρακαλώ, ποντάρετε.
στοιχήματά σας. 27 κόκκινο. Αχ! Καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε, ώρα να αποσυρθούμε στο δωμάτιό μας για τις σχετικές τρελίτσες μας. Τι έχουν να τους κάνω απόψε. Μην είσαι ανυπόμονος, Λευτέρη. Όχι, είμαι. Όλη νύχτα στη διάθεσή μας είναι. Τι όλη νύχτα, την μισή την έχουμε φάει εδώ. Καλά, μην ανησυχείς. Θα γίνει κι αυτό, θα γίνει. Τι κοιτάζει, πού πάει. Όχι από εκεί. Από εδώ. Τζένι, όχι από εκεί. Από εδώ είναι τα δωμάτια μας. Εμείς δεν θα παίξουμε στη ρουλέτα να δοκιμάσουμε την τύχη μας. Πρέπει να δοκιμάσουμε από το άλλο που είναι σίγουρο κέρδος και αφορολόγητο. 3 κόκκινο. Τα άκουσες? Τι? Έπεσε το 3. Το τρίχιασα. Έλα, δώσ' μου 5.000, θα παίξω κι εγώ το 3. Έτσι όπως πάμε, στο τέλος θα παίξω κι εγώ τα 3. Και τι πιάσετε τελικά? Το μακρύτερο. Μπαρτόν. Δηλαδή η έμπνευση της αποδείχτηκε καταστροφική. Γιατί, ζήτησε κι άλλα λεφτά? Παρακαλώ, παντάρετε. Όχι άλλα στοιχήματα. No more, please. 34 κόκκινο. Το 34 ήρθε, δεν κερδίσαμε. Αυτό 3 ποντάρισα. 29 μαύρο. Το 29 ήρθε, πάλι δεν κερδίσαμε. Αφού σου είπα, κυνηγάω το 3. Γιατί είναι το 3 μπεκάτσα. Όχι άλλα στοιχήματα. No more, please. 3 κόκκινο. Το 3! Έπεσε το 3! Σταμάτα, ρε, ζήλι με έκανες. Δώσε μου 5 χιλιάρικα. Έπεσε το 3! Αυτή τη φορά δεν το έπαιξα, δεν είχα έμπνευση. Να χέσω εσένα και την έμπνευσή σου. Με συγχωρείτε. Της έδωσες κι άλλα 5? Ναι, αλλά σε μούντζες. Πού να τα βρω, κύριε Πρόεδρε, εδώ δεν έμεινε φράγκο ούτε για το δωμάτιο. Κάτι δεν μου λες, πού βρήκες για να πληρώσεις το ξενοδοχείο? Ελεήστε. Thank you. Ελεήστε. Είναι ψεύτης και συκοφάντης, κύριε Πρόεδρε. Όχι τέτοιους χαρακτηρισμούς εδώ μέσα. Κάτσε κάτω. Εκτός από το καζίνο ισχυρίζεσαι ότι έπεσε και χαρτιά. Μάλιστα. Συχνά ή κάπου κάπου? Κάπου δεν έπαιζε. Δηλαδή όταν κοιμότανε. Ακόμα και στον ύπνο της παραμιλούσε. Τι έλεγε? Μα ανάλογα με το παιχνίδι που έπαιζε. Όταν έπαιζε Θανάση φώναζε. Τα κατεβάζω! Τα κατεβάζω! Τι γίνεται, ποιος? Σώθηκα! Τα κατεβάζω! Τώρα τα κατεβάζεις. Τόση ώρα δεν τα κατέβαζες. Το παίρνω! Ποιον? Το μπαλαντέρ, το παίρνω! Χαίρε που έπαιξα. Τον παίρνει. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, και όταν έπαιζε πόκα την αζόταν κάθε τόσο πάνω και τσίριζε. Κόντες με καπέλο! Κόντες με καπέλο! Κόντες με καπέλο! Χρονομία! Από τα 3 που κρατάω στο χέρι παίζουν τα 2. Έτσι όπως καταντήσαμε τώρα δεν παίζει κανένα. Ούτε ο Κούκος ο μόνος. Έλα, Βαγγέλη! Έλα, Βαγγέλη! Έλα, Βαγγέλη! Όρμα, Βαγγέλη! Όρμα, Βαγγέλη μου! Ξύπνω! Ποιος είναι αυτός ο Βαγγέλης? Γκανιάν! Βαγγέλης Γκανιάν. Αρμένης θα είναι. Κόρτος με καπέλο. Τα 3. Τα 3-2. Βαγγέλη τον παίρνει. Τον παίρνει τον Παλαντέρ. Γκανιάν. Αρμένης. Κόρμα Βαγγέλη. Κόρμα Βαγγέλη. Δεν μου λες, τόση μανία με τα χαρτιά. Μιλάμε για πολύ τζογαδόρισα, κύριε Πρόεδρε. Να φανταστείτε ότι στη Βασιλόπιτα δεν έβαζε φλουρί. Αλλά τι έβαζε? Μάρκα από το καζίνο. Αφήστε από νοικοκυριό. Η μικρότερη κατσαρίδα στο σπίτι έσαιρνε τρακτέρ. Μα γίναμε τουλάχιστον. Κύριε Πρόεδρε, θα μιλήσουμε σοβαρά. Από τα πολλά αυγά που έχω φάει, άρχισα να κακαρίζω. Ο δικηγόρος που είναι? Εκεί είναι. Κοιμάται? Μάλιστα. Γιατί? Διαφωνήσαμε στην προκαταβολή. Πώς την πατάς έτσι, ρε παιδάκι μου?
Και εσύ γιατί δεν την καθάριζες? Τι θα πάθαινες? Το πολύ πολύ να τρώγες 20 χρόνια φυλάκα. Αστείο ποσό. Και ο πρόεδρος τι απόφαση έβγαλε? Έχεις ακούσει για την αγορά του αιώνα? Κάτι ψηλό άκουσα. Άκου τώρα και την κοτσάνα του αιώνα. Δηλαδή? Διαζύγιο κύριε πρόεδρε, διαζύγιο. Και για να γλιτώσω από αυτήν πληρώνω όσο. Όχι όσο. Θα πληρώσεις διατροφή. 20.000 το μήνα. Δηλαδή ρε φίλε, εσύ από ό,τι κατάλαβα είσαι βλήμα. Λένε ποτέ στο δικαστήριο πληρώνω όσο για τη διατροφή? Τι θέλεις να κάνω? Να την καθαρίσεις. Τι θα πάθαινες? Το πολύ πολύ να τρώγες 20 χρόνια φυλάκα. Τι λες να βλάζει? Δηλαδή εσύ φύρι το πάντα σου κάνω παρέα στο υπόλοιπο της ποινής σου. Και πότε με το καλό ζευγάρο στο κακό? Σύντομα. Στην αρχή προηγήθηκε μια έντονη ερωτική απογοήτευση. Τη λέγαν Μίτσι. Και ερχόταν τακτικά στο σκυλάδικο που δούλευα. Δηλαδή ρε φίλε έχεις περάσει και από ανώτερη εκπαίδευση, Η διατροφή τέχνας κατεργάζεται. Κατακούτελα. Το άτομο. Ο ερωτάς σου. Παιδί μου. Και δεν σου φαίνεται ρε φίλε? Τι να μου φανεί? Ότι είσαι καψουρομάνα μου. Όλοι οι καλλιτέχνες είμαστε ευαίσθητοι. Με συγχωρείς Ρε ας το αντερώσει ελεύθερο. Και δεν μου λες τι έγινε μετά από αυτή τη φάση? Άκου περίπτωση να σου φύγει το καφάσι. Συγγνώμη δεν το φέρω. Με πούντιασες. Αν είχα το βιολί μου θα σου έβαιζα απόψε τη Σερενάτα υπό το σελινόφος. Τη Ζαπέτα είναι? Όχι, το μουσαφίρι. Α, εντάξει. Ωραία βραδιά, ωραία βραδιά. Βραδιά για ερωτευμένους. Αχ, δεν έρχεσαι μέσα να πιούμε κάτι να τη βρούμε αλλιώτικα οι δυο μας? Τι να τη βρούμε, τη χάσαμε? Έλα. Έρχομαι. Βραδιά, Έλα, πάμε. Τρέχομαι. Όχι, δεν τρέχεσαι. Έλα. Έλα μέσα. Έλα, κορίνα μου, έλα. Μη μου ντρέπεσαι. Τι κοιτάς? Σ' αρέσει η συλλογή μου? Έχω απ' όλα τα όπλα. Μόνο το δικό μου λείπει. Πονηρούλη, εσύ πονηρούλη. Έλα. Σ' αρέσει το δωμάτιό μου? Δεν είναι πολύ ζελεκοτόν? Και το κρεβάτι έχει γίνει εδώ πάνω. Καταλαβαίνεις βέβαια τι έχει γίνει εδώ πάνω, Βέβαια με τόσο ναυτικό θα έχει γίνει η ναυμαγία της Σαλαμίνας. Πες μου την αλήθεια. Είμαι ο πρώτος σου άντρας. Όχι, αλλά θα είσαι ο τελευταίος μου. Γιατί, θα με σκοτώσεις? Όχι αγόρι μου, εσένα θα σκοτώσω. Τι είναι αυτό?
Κανονάκι. Όχι, αυτό το βάζω στο κεφάλι, έχει και φτερά. Πόσα ξέρεις εσύ, πόσα ξέρεις. Το παγόνι μου. Άτιμος. Ώσπου να σου τσιτσιδωθώ, βάλε κάτι να τριγκάρουμε. Μα τι κάνεις εκεί κάτω? Τίποτα. Πώς, τι κάνεις? Μου πέσε το τσιγάρο. Πονηρούλη. Και που να δεις τι έκπληξη σου ετοιμάζω. Κι άλλη. Κι άλλη. Τι είναι? Καλέ, αυτός ο ξεβράκωτος ποιος είναι? Δεν το ξέρεις? Είναι ο ναύτης του Τσαρούχη. Ναι, πού να το ξέρω. Κι εγώ στο ναυτικό υπηρέτησα. Λες να μην το ξέρουμε? Εγώ τα θαλασσινά τα μυρίζουμε αμέσως. Έλα να σου δείξω, έλα. Εδώ μέσα έχω και τα 3 όπλα. Ναύτες, στρατιώτες, αεροπόρους. Όλους εδώ μέσα τους έχω. Ναύτες, στρατιώτες, αεροπόροι. Πω, τι είναι αυτό το πράγμα, καλέ? Να και ένας αγροφύλακας. Ξαδελφάκι μου είναι. Αυτός είμαι εγώ. Ο άλλος ποιος είναι? Εγώ είμαι, Χρυσό μου. Ο Κελευστής, ο Μίτσος. Διατάξτε, κύριε Κελευστή. Κύριε Τραβεστή, ήθελα να πω. Έλα, αγόρι μου. Έλα στο Αμάν, τι έπαθα. Έλα να ξαπλώσουμε. Έλα να τη βρούμε. Θα τη βρεις μόνος σου, ρε. Αγόρι μου. Δεν πιστεύω να το ξηγήθηκες αρμυρό φιστίκι. Γιατί μοιάζω για Οθωμανός. Βέβαια, η Μίτσι δηλαδή που ήταν Μίτσος, μου ρίχτηκε. Και γιατί δεν τον καθάριζες, τι θα πάθαινες? Το πολύ να τρώγες 20 χρόνια φυλάκα. Δεν μου τα φας τη γλώσσα σου. Πάντως, εγώ αγάπησα τη Μίτσι, δηλαδή τον Μίτσο. Και για να ξεχάσεις τον πόνο σου, ξαναπαντρεύτηκες, μαζόχα. Μα δεν ξαναπαντρευόμουν, πόσα ξαναχώριζα. Ελευθέριος Πακιανάκης. Πακιανάκης. Παρόν, κύριε Πρόεδρε. Μάλιστα. Λέτε, κύριε. Ένα λεπτό. Συντομεύετε, κύριε Πρόεδρε. Συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε. Τι κάνεις? Αυτό που κάνω δεν σε αρέσει. Παρακαλώ, μαγκά. Άντε, μη σου πας καλά. Καθίστε, κύριε. Έτσι κάνε, ρε. Και δεν πηχάνει. Ορκιστείτε, παρακαλώ. Ορκίζω να πω τα αλήθεια και μόνο τα αλήθεια. Ορκίζω. Κάτε εδώ, κύριε. Πάλι εσείς, κύριε Πρόεδρε. Τι θα πει πάλι εγώ, αφού εδώ είναι η δουλειά μου, είμαι επί των διαζυγίων. Αλλά και σένα κάπου σε ξέρω. Κι εγώ επί των διαζυγίων, πελάτης του καταστήματος. Μάλιστα. Λοιπόν, αίτηση διαζυγίου. Για λέγε, γιατί ζητάς διαζύγιο από την Άννα Τσουραπίδου? Να σας πω, κύριε Πρόεδρε, αυτή εκεί που βλέπετε θέλει σκότωμα. Πού είσαι, Μπάμια? Λίγα λόγια για την αδερφούλα μου, μη γίνει εδώ μέσα Λίβανος. Ιησούς Χριστός νικάει και όλα τα κακά σκορπά. Σιωπή, ποιος έδωσε το λόγο? Κανένας. Ο Μπάμπης λειτουργάει ανεξάρτητα. Και οι αδελφοί του το ίδιο. Δεν έχανε λειτουργία για λειτουργία. Ήτανε και στη χοροδία της εκκλησίας. Κάποια Παρθένος φαλτσάρισε. Τελειώσαμε διάλειμμα για λίγο, ελάτε. Όχι εσύ, παιδί μου, έλα εδώ, έλα εδώ. Το χεράκι. Να, μου φαίνεται εσείς η Παρθένα. Και είναι αμαρτία. Πού είσαι, Παρθένα? Όχι, που έκανα φάλτσο. Αμαρτία εξομολογημένη δεν είναι αμαρτία, παιδί μου. Λοιπόν, θα έρθεις στο σπίτι μου για να σου κάνω ιδιαίτερα μαθήματα, Ό,τι πει ο κύριος. Μη μιλάς, κύριο. Δεν είπα εσάς, το Θεό είπα. Το Θεό να το λες. Με μένα λέγε με σκέτο Λευτέρη, Λοιπόν, εντάξει, τελειώσαμε, παρακαλώ, ελάτε. Και όπως είπαμε, έτσι. Μάλιστα, Λευτέρη. Όχι, Λευτέρη, όχι, Θάρρυτα. Στις 3 τον σουβλατζίδικο, έτσι, παιδί μου. Ωραία η φύση. Είναι το κάτι άλλο, δεν ξέρω. Αισθάνομαι περίεργα. Τα λουλούδια που κελαϊδούν. Τα πουλάκια που μυρίζουν. Οι ελέφαντες. Τα λιοντάρια. Οι τσίτες. Όλα αυτά δεν ξέρω γιατί. Μη, Λευτέρη, αμαρτάνεις. Δεν ξέρω γιατί, αλλά εδώ πέρα αισθάνομαι σαν να είμαι στον κήπο της Εδέμ.
Αισθάνομαι σαν να είμαι εγώ ο Αδάμ. Και εσύ Εύα. Εύα, παιδάρα μου, σε βάλω κάτω, σε αλλάξω τα φώτα. Ναι, Λευτέρη, δεν κάνει, αμαρτάνεις. Αύριο θα κοινωνήσω. Γιατί πεθαίνεις? Εγώ ήρθα μαζί σου για να μου κάνεις πρόβα και εσύ δεν σέβεσαι το της Παρθενίας μου. Μα η Παρθενία σου είναι που μου τη δίνει. Ένα φυλάκι. Θαύμα είναι. Λευτέρη. Μη, ας μας ευλογήσει πρώτα η Εκκλησία. Ας αρχίσουμε πρώτα και μας ευλογάει μετά. Πετάκι μου. Λευτέρη, μη σου. Λευτέρη, πού είσαι? Εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Ισαΐα κόρευε η Παρθένος, έσκεντεν καστριχές δεκένιον των Εμμανουήλ, Θεόν τε και άνθρωπον, Ανατολή όνομα αυτών, ον μεγαλύνοντες, την Παρθένον μακαρίζομεν. Και το Παρθένος? Τους χαιρετισμούς τους ξέρετε, κύριε Πρόεδρε? Τους ξέρω όλους απ' έξω. Τότε θα ξέρετε το χαίρε βάθος αμέτρητον. Εσύ βρε με χάλασες, εσύ! Και τι ήσουν να σε χαλάσω, μωρή, 5.000? Για πρόσεξε, απαιτώ ευπρέπεια. Παρακάτω. Όλα αυτά ήταν λεπτομέρειες, κύριε Πρόεδρε. Τώρα ποιος ενδιαφέρεται για παρθενιές και αηδίες? Όλα με μια ψιλοβελονιά επανέρχονται στην προτέρα τους κατάσταση. Σε παρακαλώ, για κάνε μου τη χάρη, σεβασμό στο δικαστήριο. Δεν μπορείς εσύ να μεταβάλεις τη συνεδρία σε πορνό? Λοιπόν, επί του πορνό, επί του θέματος. Μα και το θέμα είναι πορνό, κύριε Πρόεδρε. Όχι, η αδερφούλα σου δεν είναι εδώ. Μου είπε ότι θα πήγαινε στον Εσπερινό. Αλλά όπως φαίνεται πάει για ολονυχτία. Θεός μαζί της. Εγώ πότε θα είμαι μαζί της? Κοίταξε, πάπη, η ζωή δεν είναι μόνο προσευχή και νηστεία. Θέλει και τα κρεατικά της. Αλλά εντάξει, θα της το πω. Βοήθειά σου. Αχ, Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου. Αχ, δεν μπορώ πια. Εγώ δεν παντρεύτηκα γυναίκα. Παντρεύτηκα την νοσία πολυξένη. Νόμιζα ότι θα είχες κοιμηθεί, Λευτέρη μου. Κι εγώ νόμιζα ότι θα κοιμηθούμε μαζί. Έλα, δεν αντέχω, έχω κάψει. Όχι, Λευτέρη μου, αμαρτωλέ. Όχι, Λευτέρη μου, αύριο ξημερώνει του ιερομάρτυρα Αρτεμίου του Ακριδοφάγου. Εντάξει, μέχρι αύριο προλαβαίνουμε, έλα σε παρακαλώ. Όχι, Λευτέρη μου, Λευτέρη, αμαρτάνεις. Τι θα σου κάνω εγώ? Τι θα μου κάνεις? Όχι, στο καναπέ, όχι στο καναπέ. Στο κρεβάτι. Ούτε στο κρεβάτι. Στο μπαλκόνι, μέχρι στο μπαλκόνι πάνω σε ένα δέντρο. Σε δέντρο, ήμαρτον κύριε. Πες ήμαρτον. Και τι να κάνω, εγώ θέλω να πλαγιάσω, όχι να αγιάσω. Πλάγιασε. Μόνος μου τι είπε, καλό γέρος της μονής μα το παιδί μου. Μη, Λευτέρη, σου είπα, είναι του Ακριδοφάγου, Λευτέρη. Άσε με. Εκείνο που δεν κατάλαβα ακόμα είναι γιατί χαρακτήρισες το θέμα των σχέσεών σου με την κυρία πορνό. Γιατί είναι πορνό, κύριε Πρόεδρε? Μη συκοφαντείς ρε την αδερφούλα μου για θα σε σφάξω σαγίδι. Εμένα με λένε Τσουραπίδη. Σας πάει το όνομα. Τσουραπίδης εσύ ή Τσουράπο η αδερφή σου? Συγχώρεσέ τον, κύριε. Ξέρεις τι κάνει τώρα ο κύριος? Σε μουτζώνει. Τι εκφράσεις είναι αυτές μες στο δικαστήριο? Ακού μουτζώνει. Λοιπόν, για εξήγησέ μου τώρα. Πού στηρίζεις την κατηγορία? Να σας εξηγήσω, κύριε Πρόεδρε. Ένα μεσημέρι που γύρισα στο σπίτι μετά από μια τουρνέ που είχα πάει στην επαρχία, βρήκα το σπίτι τελείως αλλαγμένο και έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Σε λάθος σπίτι μπήκα.
Γλάρωσες έτσι άτομο. Τι έγινε εδώ μέσα? Αλλαγή. Με λαϊκή συμμετοχή? Με προσευχή ρε, με προσευχή. Πιάσανε οι μετάνοιες και οι ολονικτίες της αδερφούλας μου και ο καλός Θεούλης την αντάμιψε. Με τηλεοράσεις, με βίντεο, με έπιπλα. Το πράγμα. Δεν μου λες τι είναι ο ουρανός. Σούπερ μάρκετ, home electric. Πίστευε ρε Λιγούρη, πίστευε και μη ψαχουλεύεις. Καλώς όρισες, Λευτεράκι μου. Τι κάνεις, Λευτεράκι μου? Α, είδες ο καλός Θεούλης τι μας έστειλε, είδες? Γουναράς ο Θεούλης. Δεν μου λες τι έγινε ξαφνικά ο Θεός. Χουντάλας. Όχι, Λευτεράκι μου, απλώς εισακούστησαν οι προσευχές μου και ο καλός Θεούλης μου έστειλε μια καλή δουλειά. Ρε, τη σήμερον ημέρα η γυνή πρέπει να εργάζεται και να βοηθάει το έντερο η μισή της στα βάρητα του γάμου. Ισότι που λένε. Δεν μου λες σε παρακαλώ. Τι δουλειά είναι αυτή? Εσώρουχα, εισαγωγές, εξαγωγές. Και δεν μου λες αφήνει πράγμα? Πώς. Τότε με τα μούτρα στη δουλειά. Με τα μούτρα στη δουλειά. Δηλαδή, τι δουλειά έκανε? Πολύ σκληρή, κύριε Πρόεδρε. Πολύ σκληρή. Να σκοτωθούμε, Λοιπόν, τι λες? Τέτοιο όργιο και τέτοια ανομαλία δεν έχεις ξαναδεί. Δεν κάνει ρε, είναι του Αγίου Σουλπική απόψε. Και τι σχέση γι' αυτό, μωρέ? Πώς η γυναίκα μου έχει πάει στην εκκλησία, δεν γίνεται προσευχές, μετάνοιες, αυτά, δηλαδή αυτή να προσεύχεται και εμείς να βλέπουμε τσόντα. Εσύ η γυναίκα σου λείπει? Βέβαια. Τι καθόμαστε, πάμε να βάλουμε την κασέτα στο βίντεο. Αυτό λέω κι εγώ, τι καθόμαστε, έλα. Έλα μωρέ, βγάλ' ναι. Έλα, τέλειωνε πια. Εγώ ακόμα δεν αξιώθηκα να πάρω βίντεο. Γιατί η γυναίκα σου δεν δουλεύει? Τι θες να πεις? Παιδί μου, όλα αυτά που βλέπεις μας τα στείλε ο Θεούλης. Δηλαδή, ο Θεούλης έστειλε τη δουλειά στη γυναίκα μου και έχουμε μία άνεση. Τι δουλειά είναι αυτή? Εισαγωγές, εξαγωγές. Και πρόσεξε καημένε, μη σου ξεφύγει ότι βλέπουμε πορνό, γιατί οι κατάρες θα πέσουν σαν το χαλάσι. Έλα ρε Λευτέρη, παιδιά, έμασα τώρα μωρέ. Έλα, πάτα το κουμπί. Πάτα το κουμπί ρε και δεν κρατιάμε άλλο. Για να δούμε, θα έχει ενδιαφέρον. Δεν μου λες, δεν σε ρώτησα, θέλεις ένα ουζάκι? Σκάσε ρε, άστα ουζα τώρα ρε. Πού τον είδες το ποπό ρε? Αμάν. Αμάν, τι γίνεται ρε? Σκάσε και βλέπε ρε. Αμάν, αυτό το ποπό κάπου τον ξέρω. Δεν έχω δει καλύτερο. Δεν ξέρω, αλλά αυτό το ποπό όσο το βλέπω τόσο πιο γνωστός μου φαίνεται. Αυτή τώρα μπορεί να είναι και παντρεμένη, ξέρεις. Πήρα ρε. Ναι. Έχω ακούσει ότι πάνε και παίζουν σε τέτοιες ταινίες και μετά το κουμπάνε σε γούνες και χρυσαφικά. Καλά και σύζυγοι. Άντε ρε. Ξέρεις πόσοι κερατάδες υπάρχουν σήμερα? Χωρίς να το ξέρουν. Κοντά, λέγε. Αυτό το ποπό το ξέρω καλά, κάπου έχουμε συστηθεί. Έλα μωρέ. Πολύ γνωστή φυσιογνωμία. Αποκλείεται να κάνω λάθος. Έλα ρε Λευτέρη, όλο υπερβάλλεις. Σιγά σιγά θα μας πεις ότι είναι και της γυναίκας σου. Ρε φώτα, η γυναίκα μου! Ναι ρε, η γυναίκα σου. Το βρήκα. Πολύ θα ήθελα να δω αυτή την ταινία. Κυκλοφορεί σε πολλές κόπιες, κύριε Πρόεδρε. Έχω γίνει διεθνής κερατάς. Πάλι κοιμάται ο δικηγόρος. Κύριε συνήγορε. Κύριε Πρόεδρε. Τι έχετε να πείτε? Τίποτα κύριε Πρόεδρε. Αυτά. Άμα δεν του ρίξω χιλιάρικα δεν λειτουργεί. Είναι σαν το τηλέφωνο με τα κέρματα. Τότε τι έρθει να κάνει εδώ? Τον έχω για φιγούρα. Τέλος πάντων. Για έλατε εσείς κυρία μου εδώ πέρα, πλησιάστε. Μάλιστα κύριε Πρόεδρε. Κάτσε κάτω εσύ. Μεγάλη χάρη σου, Παναγία μου. Μεγάλη χάρη σου. Αφήστε τις μετάνοιες κυρία μου, σηκώστε πάνω. Άντε μπράβο. Λοιπόν, ακούσατε τι είπε ο σύζυγός σας. Σας κατηγορεί ότι παίξατε σε ταινία πορνό. Κοινώς τσόντα. Θεός φυλάξει κύριε Πρόεδρε. Εγώ, μια γυναίκα θεοσεβούμενη που δεν αφήνω εσπερινό για εσπερινό. Ναι, με τα καντιλέρια στο χέρι. Συγχώρεσέ τον κύριε. Καταραμένος να είσαι. Όχι καταραμένος, κερατωμένος.
Με φασκελώνουνε για να πάσε. Σιωπή! Δεν θέλω διάλογο μεταξύ σας. Κυρία μου, παίξετε σε τσόντα, ναι ή όχι? Ναι, αλλά μάρτης μου ο Θεός. Και εμένα ο Φόντας. Πες τα ρε Φόντα. Είδατε, έχασε τη μιλιά του. Μας έσωσες. Έπαιξα, αλλά δεν συμμετείχα ψυχολογικά. Το έκανα απλώς και μόνο για να διαφημίσω τα ισόρουχα που εισάγω και εξάγω, κύριε Πρόεδρε. Τι λέει, κύριε Πρόεδρε? Εδώ γίνομαι ρεζίλη στη γειτονιά μου, δηλαδή ντρέπομαι να κυκλοφορήσω. Πρέατα από εκεί που θα μου πεις εμένα ρουφιάνο και κερατά. Είπε εγώ τέτοιο πράγμα. Έτοιμη σου να το πεις. ανάγκη έχει αυτό, ρε. Κοιμάται και η γυναίκα του δουλεύει. Σκάστε ρε, αλυταράδες, θα καλέσω το 100. Γιατί ρε δεν κάνεις και το κουσκούνι να κάνουμε και μάτι? Θα σας δείξω ρε, θα φωνάξω το 100. 100, 100, 100. Όσα λίγα παίρνει η γυναίκα σου για μια τσόντα, μόνο 100. Να ρε. Είδα την ταινία σε κάποιο διάλειμμα της δίκης. Και σίγουρα θα σας σηκώθηκε η τρίχα, κύριε Πρόεδρε. Διαπίστωσα ότι η κυρία σε κανένα σημείο της ταινίας δεν φαίνεται να συμμετέχει σε ακατανόμαστες πράξεις. Τι λέτε, κύριε Πρόεδρε? Εξαιτίας της έχω πέσει σε γενική ανυποληψία. Ζητώ διαζύγιο και το πληρώνω ως όσο. Συμφωνώ για την λύση του γάμου και επιδικάζω διατροφή υπέρ της κυρίας 30.000 το μήνα. Τι πράγμα? 30 χιλιάρικα. Δηλαδή δεν φτάνει το κερατιλίκι, θα πληρώνω και κερατιάτικα. Ωραία περνάτε εσείς εδώ, μέχρι και αθλητισμό έχετε. Αμή, μπάσκετ, βόλεϊ, ξυφομαχία. Τι έκανε αυτός εκεί, τον παχαίρωσε? Το κάνει να ξεμουδιάσει. Και δεν φοβάται τις συνέπειες? Τι να φοβηθεί. Έτσι κι αλλιώς η Σόβια είναι. Τι ώρα είναι? Δεν θα είναι. Ακριβώς? Βεβαίως. Ώρα για φαΐ. Πάμε. Πάμε, πάμε. Αθλούμε κι εγώ. Πάμε για φαΐ. Όλου ρε, για φύσε ρε. Το πουλί σου πια. Υπάρχει ουρά εδώ, το μάγκα κάνει. Έχει χάρη ρε, που είναι κουτάλι. Μήπως έχετε νέσκαφε φραπέ? Όχι ρε φίλε, μόνο εσπρέσο. Αύριο θα σε έχουνε φακές σουβλάκι. Μα να μην έχει ένα μπακλαβά, κρέμ καραμελέ. Είναι λύκη θέλει. Όχι, ξεροψημένο. Πας το ταράτο ρε. Άσε τι, εγώ το θέλω ξεροψημένο. Να φέρετε. Ρε φίλε, μήπως βρήκες καμιά λίμα? Όχι. Άκου να θες νεσκάφε. Καφετέρια το πέρασες. Τη βγάλουμε ψωμί από ό,τι φαίνεται. Τι είναι αυτό? Εσύ, μια λίμα μέσα στο ψωμί. Τι είναι αυτό το πράγμα? Κύριε Δεσμοφύλαξη. Κύριε Δεσμοφύλαξη. Μα είναι δυνατόν, κύριε Δεσμοφύλαξη? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Ορίστε, λίμα μέσα στο ψωμί. Λίμα στο ψωμί. Βέβαια. Κύριε Δεσμοφύλαξη. Τι έγινε? Γιατί έφυγε αυτός? Θα σε σκίσω. Τι είναι? Πέρατε. Άντε παράτε με από εκεί. Ρε ξέρεις τι έκανες? Τι έκανε? Ανάβαλες μια απόδραση. Μα η λίμα μέσα στο ψωμί? Μπορείς μόνο αδερφέ μου, εκτός από γκομενάκας είσαι και πολύ βλήμα αδερφέ μου. Πολύ βλήμα. Κάτσε να φάμε τώρα. Κάτσε να φάμε. Βλήμα. Δεν καταλαβαίνω. Βλήμα. Δεν μου λες. Και με το τρίτο γάμο σου
Από πού ξεκίνησε το δυστύχημα? Από δυστύχημα. Τι κάνεις ρε, δεν προσέχεις. Αλλά καθείς ρε ψωνάρα. Δεν κάνει κάτι στα διάλα από εκεί πέρα. Ναι. Στα διάλα. Σκοτώσει. Έλα άνθρωπε μου επιτέλους. Πού πάει ο κύριος? Αχαρνών. Δεν με βολεύει, πάρε άλλο. Γιατί με σταματάς ρε φίλε, δεν βλέπεις ότι πηγαίνω για συνεργείο? Και γιατί δεν κατεβάζεις τη σημαία? Και τι είμαι, ο Γλέζος? Από ο Γλέζος. Ρε παράνομε! Καλό στο Τζίμι το καλό μου το γειτονόπουλο. Μη μου πεις πως ψάχνεις για ταξί. Γιατί θα με μαλώσεις? Έλα να σε μετάξω εγώ. Σε κανένα χαντάκι? Όχι, δεν το τρέχω. Είναι στο ροντάρισμα. Έλα, γιατί ταξί τέτοια ώρα δεν θα βρεις με καμιά κυβέρνηση. Έλα, ναι. Σίγουρα δεν θα τρέχεις, έτσι? Όχι, εντάξει, είπαμε, έλα. Θεός βοηθός. Αυτό το μεταφορικό μέσο, έτσι. Πολύ ζελεκοτών, Λοιπόν, αν είχες τακτοδοχείο, θα είχα πάρει κι εγώ μια τέτοια. Πάμε καλά, Φίνα. Ποιος είναι ρε φίλε, μη σπάσεις τα αυγά. Μην το απαντάς, φαίνεται αλυτάμπουρας. Μην το απαντάς εσύ με το μαλακό. Μη φοβάσαι, έχουμε εργαλείο πολύ special. Δεν το πουλάς καλύτερα να πάρεις νεκροφόρα, πιο γρήγορα θα τσουλάς. Μην το απαντάς. Εγώ έτσι και το πατήσω αυτό θα γίνουμε αεροπλάνο. Όχι αεροπλάνο, καλύτερα στη γη. Δηλαδή, γουστάρεις κόντρα. Όχι ρε φίλε, δεν γουστάρουμε. Εσύ τη δουλειά σου κύριε Λευτέρη. Ναι ρε, γουστάρω. Έγινε. Δεύτερο τελευταίο ασπασμός. Πάμε. Παιδιά, εγώ να κατέβω, Αχα, χαιρετισμούς στον Άγιο Πέτρο. Μπορώ να σας βοηθήσω? Με συνδέετε παρακαλώ με την πορτοκαλάδα μου. Αχ, τι δροσιά της να έχετε. Αχ, με περιποιείστε όπως τον πατέρα σας. Μου είστε πολύ συμπαθείς. Και πού να με δείτε χωρίς τις φασκές μου. Πολύ θα το ήθελα. Και εγώ θα το ήθελα. Να σας έβλεπε χωρίς τις φασκές σας. Δηλαδή χωρίς τα ρούχα σας. Πονηρέ. Συμφωνώ. Αχ, δεν μου λέτε. Ορίστε. Είστε παντρεμένοι? Όχι. Σοβαρά? Γιατί ρωτάτε? Τίποτε, κάτι σκέφτηκα. Και την παντρεύτηκες, έτσι? Όχι, θα την άφηνα. Εκτός από νοικοκυροκόριτσο, είχε και πρίκα. Τι πρίκα? Μετρητά ναούμε? Όχι σπίτι, μονοκατοικία. Μακριά από το θόρυβο και το καυσαέριο. Δηλαδή ρε μάγκα μου, είχες εξασφαλίσει και στέγη, έτσι? Που να πέφτε και να με πλάκωνε. Έρωτα, λατρεία, πάθος.
Τι κάνεις? Σου μαγειρεύω, κουτσούνι μου, σου φτιάχνω το φαΐ που λατρεύεις. Εγώ λατρεύω μόνο εσένα. Αυτό το λουλούδι και το λουλούδι της ζωής μου. Είσαι ο πιο τρυφερός αντρούλης του κόσμου. Μου σχομυρίζουμε. Εγώ προτιμώ το άρωμα των χεριών σου. Κρεπίδια καθάριζες. Η μια μέρα κυλούσε πιο χαρούμενη απ' την άλλη. Ώσπου κάποια μέρα μπήκε ο διάολος μέσα του, κύριε Πρόεδρε. Διαμαρτύρομαι. Δεν ήταν ο διάολος. Αλλά τι ήταν? Ένας φίλος μου γιατρός, ο Θάνος ο Τσουκαντάς. Πήγα να με εξετάσει γιατί αισθανόμουν μια γενική πτώση. Δίσου. Γιατρέ. Γιατί δεν μιλάς? Δεν μου λες, την έχω βαμμένη. Είσαι πιο γερός και από την πέτρα. Είσαι πολύ υγιής, αλλά... Τι αλλά, θα πεθάνω υγιής? Όχι, αδερφέ. Αυτή η κατάπτωση που αισθάνεσαι είναι σύνηθες φαινόμενο για κάθε παντρεμένο της ηλικίας σου. Ναι, δεν μου τα κάνεις πιο λιανά. Από τον καιρό που παντρεύτηκες στη Μαρία, την απάτησες ποτέ σου? Γιατί να την απαντήσω, τη Μαρία τη λατρεύω, με λατρεύει, είναι καταπληκτική κοπέλα, νοικοκυρά, τη γουστάρω. Το μουσακά το γουστάρεις? Ναι, το γουστάρω. Μπορείς να τρως κάθε μέρα μουσακά? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Λοιπόν και ο παντρεμένος είναι σαν το στομάχι. Θέλει αλλαγή γεύσεων. Δεν μπορεί να τρώει κάθε μέρα μοσχάρι. Θέλει και το αρνάκι του γάλακτος. Και τι είναι η Μαρία, μοσχάρι? Άκουσε Λευτέρη. Εσύ σαν καλλιτέχνη συνήθισες μια άλλη ζωή. Μια ζωή γεμάτη περιπέτεια και φλερτ. Που ήταν άλλωστε και τα ερεθίσματά σου για να δημιουργείς. Είναι έτσι? Έτσι θα είναι. Έκανες 2 γάμους που δεν στεριώσανε. Και ευτυχώς τους διέλυσες αμέσως και τη γλίτωσες και φθηνά. Τι τη γλίτωσα, 50.000 το μήνα μου στοιχίζουνε και τώρα μου ζητάνε και άτα. Θέλω να πω ότι πήρες αμέσως τα διαζύγια. Ενώ με τη Μαρία ο γάμος σου στέριωσε. Είπες τίποτα γιατρέ? Τι να πω, δεν ακούς τώρα με αυτά που έλεγες. Λέω ότι ο γάμος σου με τη Μαρία ευτυχώς στέριωσε. Χτύπα ξύλο, μη μου το ματιάζεις. Άκουσε Λευτέρη, σαν φίλος και σαν γιατρός, έχω να σου πω ότι χωρίς να το καταλαβαίνεις, μέρα με την ημέρα χάνεις τη ζωτικότητά σου και οδηγείσαι σε μαρασμό. Μη μου το λες. Και τι πρέπει να κάνω? Θα σου δώσω εγώ την κατάλληλη συνταγή. Ό,τι μου πεις γιατρέ, ό,τι μου πεις. Και ποια ήταν αυτή η συνταγή για να την ξέρουμε κι εμείς? Καταρχάς μια φορά την εβδομάδα ειδικό μασάζ. Κύριε, ελάτε για το μασάζ. Ισχύα. Δεν την πηχάρεις σας παρακαλώ. Ποια ήταν λοιπόν? Από τη μέση και πάνω ή από τη μέση και κάτω? Πού είναι πιο αποδοτικό? Εξαρτάται από την πάθηση. Από τη μέση και κάτω. Ωραία. Ας ετοιμαστώ κι εγώ. Ξάπλωση. Και από τη μέση πάνω και από τη μέση και κάτω. Μα τι κάνετε? Εγώ θα σας κάνω μασάζ εσείς. Ας αρχίσω πρώτα εγώ. Παιδάκι μου, τι μασάζ θα σου κάνω εγώ. Για πλησίασε Παγκαλινάκη. Μήπως θυμάσαι τη διεύθυνση? Αλλάζω συνέχεια διεύθυνση γιατί τους κυνηγάει το τμήμα ηθών. Καλώς. Θα αποταθώ εκεί. Τι άλλο περιλάμβανε η συνταγή? Τζόκινγκ κύριε Πρόεδρε. Τζόκινγκ. Τζόκινγκ.
σου, ανθρωπέ μου. Για τους Ολυμπιακούς δεν θύμαζε ο γιατρός. Μα... Μια καλή φυσική κατάσταση, κύριε Πρόεδρε. Χρειάζεται ανανέωση. Την ανανέωση, κύριε Πρόεδρε, την είδα όταν είχα πάει μια εβδομάδα στη μητέρα μου στην Πάτρα. Επέστρεψα όμως πιο γρήγορα από ό,τι υπολόγιζα. Από τη γυναίκα μου! Λευτέρη! Τι έκανες εκεί? Πού εκεί? Στο κρεβάτι. Ποιο κρεβάτι? Στο κρεβάτι με αυτήν που έφυγε τώρα. Ποια αυτή? Λευτέρη, πας να με βγάλεις τρελή? Εγώ να σε βγάλω τρελή? Εσένα? Ναι, εμένα. Θες να με βγάλεις τρελή? Εσύ δεν με βγάλεις τρελό! Άσε με, δεν μπορώ πια! Με καταπιέζεις συνέχεια εκείνα! Εγώ σε καταπιέζω? Ποια ήταν αυτή? Τι ήταν αυτή? Πού ήταν αυτή? Στο κρεβάτι μου, μόνος μου ήμουνα! Καλά, ηρέμησε, Λευτέρη. Δεν μπορώ να ηρεμήσω, δεν μπορώ. Καλά, μπορεί από το ταξίδι να κουράστηκα. Ηρέμησε. Θες να σου ετοιμάσω τίποτα? Δεν θέλω. Τι θέλεις? Καρύδια με μέλι. Ένιωθες εξάντληση, Βέβαια, να μην στυλωθώ, κύριε Πρόεδρε. Αυτός έφαγε. Εγώ όμως που δεν τα τρώω κάτι τέτοια πήγα σε δικό μου γιατρό. Και τι σου είπε? Ανανέωση. Μικρή αυτός. Τεκνό εσύ. Αμάν άντρας μου. Μαρία! Χαίρετε. Χαίρετε. Μαρία! Τι είναι, Λευτέρη μου? Ποιος ήταν αυτός? Ποιος αυτός? Αυτός που έφυγε. Ποιος έφυγε? Αυτός που ήταν στο κρεβάτι. Στο κρεβάτι? Ποιο κρεβάτι? Αυτός που μου είπε χαίρετε. Σου είπε χαίρετε? Ναι. Δεν μου ρε σπάς να με βγάλεις τρελό? Άλλο πράγμα θα σε βγάλω, Λευτέρη μου. Μία σου και μία μου. Μαμούνια! Φέρε μου κάτι να φάω. Τι να σου φέρω? Καρύδια με μέλι. Μη μου πεις ότι τις έβαλες και έφαγε κιόλας. Όχι βέβαια, πήρα μέσω στη βαλίτσα και έφυγα από το σπίτι. Έχουμε και μια αξιοπρέπεια. Και εμείς έχουμε. Πάνε οι εποχές που ξέρατε. Ο άνδρας είναι πολυγαμικό ζώο. Συμφωνώ. Ζώο. Και η γυναίκα όμως είναι πολυγαμικιά, αλλά δεν το ξέρετε. Τι να ακούσετε, κύριε Πρόεδρε? Είναι δυνατόν να ζήσω εγώ με αυτή την πολυγαμικιά? Διαζύγιο, κύριε Πρόεδρε. Διαζύγιο. Και το πληρώνω όσο. Το εγκρίνω. Και το δικαστήριο επιδικάζει υπέρ της συζύγου διατροφή 40.000 το μήνα. Ενίστε με, κύριε Πρόεδρε, ενίστε με. Δεν είναι δυνατόν. Δικηγόρος. Ρε, σήκω πάνω ρε, θα πεις και εσύ κάτι. Ρε, χασοδίκη. Έχεις τέτοια, σήκω πάνω ρε. Σήκω, πες και εσύ κάτι. Συμφωνώ, κύριε Πρόεδρε, συμφωνώ. Έχεις ακούσει το ρητό που λέει το τρεις εξαματίν ουκ ανδρός αφού. Αλλά πού ξέρεις εσύ από τέτοια? Σουκράτη είναι. Δηλαδή καθάρισες ρε φίλε τώρα. 3 φορές είχες δικαίωμα να κρεμαστείς και 3 φορές κρεμάστηκες. Δόξα τω Θεώ, εξάντλησα τα περιθώρια του νόμου. Μπράβο. Δεν μου λέει. Πώς τα κατάφερες? Μόνο για διατροφές πληρώνεις το μήνα 90 καφετιά. Έχω τον τρόπο μου. Για λέγε. Συναυλίες. Μπράβο. Καλογρέζα ο Νταλάρας, καλογρέζα κι εγώ. Άρε κακομοίρη. Αποτυχία. Δεν ήρθε και πολλής κόσμος. Τι πολλής, δεν ήρθε καθόλου. Περίεργο, κι εγώ είμαι βιρτουόζος. Βιρτουόζος είσαι, του ΚΚ είσαι? Όχι. Λίγο πριν από το τέλος της εκπομπής, να θυμίσουμε ότι σήμερα στον εσωτερικό δακτύλιο της Αθήνας κυκλοφορούν τα αυτοκίνητα από αριθμός κυκλοφορίας λίγες σε 6, 7, 8, 9 και 0. Και νέα κλοπή αυτοκινήτου προχθές... Παρακαλώ, κύριος. Ζητάνε σολίστη γιατί η συμφωνική, γι' αυτό ήρθα. Έφερα και τα δικαιολογητικά. Φέρε τα εδώ.
Κοιτάξτε, έχω δίπλωμα οδείου, έχω βραβείο Τσαϊκόφσκι, κριτικές μουσικολόγων και ήμουνα και πρώτο βιολί της κρατικής. Ρε, άσε την κρατική. Της κλαδικής είσαι. Όχι, πρέπει να είμαι της κλαδικής. Δεν καταλαβαίνω. Λευτέρη, τι κάνεις? Μην το πώς από εδώ. Είμαι της συμφωνικής. Της συμφωνικής είσαι? Ναι. Μα δεξιός δεν ήσουν τώρα γίνεις της κλαδικής? Λευτέρη, όπου φυσάει ο άνεμος. Όπου φυσάει ο άνεμος. Ναι. Το παίζει Μητσοτάκης δηλαδή, Ναι. Μπράβο, Μήτο, μπράβο. Απολύομαι, χαίρετε. Με τέτοια τέχνη στα χέρια σου, πώς τα κατάφερες ρε φίλε, να σε φάει νηστιακή προσευχή? Δεν με έφαγε νηστιακή προσευχή, αλλά το ξενύχτη. Με άριστα στο πτυχίο για βιολί, κατάντησα να παίζω τις νύχτες στα ξενυχτάδικα. Εκεί γνώρισα και τον Παπαφώτη. Ποιος είναι αυτός ο παπάς, ρε? Άμα δεν ξέρεις τον Παπαφώτη, δεν ξέρεις τίποτα. Παπάς είναι αυτός ή παπατζής? Ο πιο τερβίσης πελάτης. Κοίταξε χαρτούρα που θα δώσει. Μπράβο ρε μάγκες, αυτά εδώ για πάρτι. Τα λεφτά το δίσκο της εκκλησίας. Λοιπόν μάγκες, ένας από εσάς να έρθει αύριο να με βρει στην εκκλησία. Θέλω να του μιλήσω για ένα πολύ μεγάλο κόλπο. Ποιος από εσάς είναι ο αρχιμπαγλαμάς? Εγώ. Ωραία ρε μάγκα, σε περιμένω. Δεν μπορείς, έχω μια απορία. Είσαι αληθινός παπάς? Όχι για να... Αληθινός είσαι? Καλημέρα παιδί μου. Σε παρακαλώ πολύ, φέρε μας 2 περιποιημένα διπλά ουζάκια και το σχετικό μεζέ, ξέρεις έτσι. Σαλαμάκι, μορταντέλα, λουκανικάκι, τηγανιτό, τυράκι, ξέρεις έτσι. Όλα τα νηστίσιμα. Εμένα ένα λουκουμάκι, Γιατί ρε, αδελφή είσαι? Πάτερ. Μανούλη, είσαι για κανένα γάμο, παιδί μου? Έλα δώρα. Ωραίο πράγμα, έτσι. Χαμηλοκόλα. Κάτσε με εδώ. Καλά είναι. Έτσι. Το ονοματάκι σου? Λευτέρης, του Γεωργιού και της Χαρίκλειας, το γένος... Καλά. Λοιπόν, άκουσέ με Λευτέρη. Οι δουλειές όπως είδες δεν πάνε καθόλου καλά. Σήμερα μόλις και με τα βίας κάναμε 20 κεριά. Ούτε για το ουίσκι σου, Ναι, μπράβο. Οι πισί όλο και αραιώνουνε. Δεν βοηθάει και η πολιτεία. Τι να κάνει δηλαδή? Ξέρω εγώ. Να, όπως μοιράζει στα θέατρα εργατικά ειστήρια, να μοιράζει στις εκκλησίες εργατικά κεριά. Μωρέ, αυτά είναι μπαλώματα. Εδώ χρειάζεται κράχτης. Και τι να κάνω εγώ, να κράζω? Κάρια είμαι. Δεν με κατάλαβες. Πρόσεξέ με. Ουζάκες έτσι. Μπράβο. Εντάξει. Λοιπόν, Λευτέρη μου, για να ξαναφέρουμε τους πιστούς στην εκκλησία, χρειάζεται το σχετικό δόλωμα. Και οι πιστοί τι είναι, τσιπούρες? Δεν με κατάλαβες. Αντί να ψέλουν αυτοί οι 2 οι ρεζίλιδες οι ψαλτάδες που έχω, λέω έτσι να φέρω μια κομπανία με 5-6 οργανάκια. Συνηθίζεται τελευταία. Να βάλουμε κανένα ζογκλέρ. Κανένα διάκο να κάνει... στριπτής. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Δεν το βλέπω να σας σχορνάει. Μωρέ, μια εκκλησία στην πλάκα έβαλε ορχήστρα και κάνει 1000 κεριά. Μπερικέτια. Εγώ στις μπουζουκοψαλμοδίες είμαι άσος. Πεθαίνει ο χάρος. Και έχετε και ωραία κομπανία. Λοιπόν, τι λες? Είσαι και τα κέρδη 50-50. Δηλαδή Ναούμε, είσαι πολύ δυστυχισμένο ανθρωπάκι. Δηλαδή ρε φίλε, έτσι και βγεις από το και εσύ θα ξαναρχίσεις να παίζεις βιολί στην εκκλησία. Επαγγελματίας είμαι. Είναι και μια ευκαιρία να πηγαίνω στη λειτουργία. Μέχρι τώρα μόνο για τους γάμους μου πήγαινα. Και πρόκοψες. Γιατί όχι? Τους έχω πληρώσει πολύ ακριβά. Τώρα όμως κατάλαβα επιτέλους τι πάει να πει αλλαγή. Έχω πιάσει όμως εδώ πέρα. Δεν κάνουμε κανένα τζόκινγκ. Τι τζόκι ρε, έχουμε μουδιάσει. Πάω να τρέξουμε λιγάκι και ξεμουδιάσουμε. Έλα τροχάδι, έλα μπράβο.
τριβάνια τους με την πρασινάδα τους. Αμάν, στην Ομόνια βρεθήκαμε. Πάμε γρήγορα στη φυλακή, ρε. Πάμε γρήγορα στη φυλακή. Αμάν. Ανοίξτε, σας παρακαλώ, ανοίξτε. Τι συμβαίνει, άνοιξε ρε παιδάκι μου να μπούμε μέσα. Δεν γίνεται, τώρα κλείσαμε. Μα τι κλείσατε, κρατούμενοι είμαστε, κατά λάθος βρεθήκαμε. Είναι η ώρα περασμένη, κλείσαμε. Και τι θα γίνει, θα τη βγάλουμε από όσο κρατούμενοι άνθρωποι. Είσαι ο Λευτέρης Παγκανινάκης? Ναι, εγώ είμαι. Και που γύριζε ρε παιδί μου τόση ώρα και σε ψάχναμε? Στα Πέριξ. Είσαι επισκεπτήριο. Άνοιξε λοιπόν. Καλά που είχες επισκεπτήριο, αλλιώς θα μέναμε απόξω. Καλά. Ωραία. Σαν το Χίλτον είναι. Εδώ είμαστε. Ούρτα. Από εδώ. Μου πεις από εδώ είμαστε. Έλα Πασόκ στον τόπο σου, ο παπάς. Καλημέρα, Λευτέρη. Τα κάνει αόρατα. Περασμένα, ξεχασμένα. Τι λες? Τι να πω, όλα τα τρελά σε μέρα συμβαίνουν. Χριστιανοί είμαστε και πρέπει να συγχωρούμε. Άλλωστε έγινε μια συμπλοκή. Μήπως εσύ ήθελες να με χτυπήσεις? Ήθελα. Αφού είμαστε χριστιανοί πρέπει να λέμε την αλήθεια. Τα κάνει αόρατα. Τέλος πάντων, ουδής αναμάρτητος. Ξέρεις γιατί ήρθα? Πού να ξέρω, προφήτης είμαι. Ήρθα για να σου δώσω αυτά. Τι είναι, τσιγάρα ή λουκούμια? Αέρας. Κοπανιστός. Αέρας, πριν, πώς το λένε. Ένα σεβαστό ποσόν για να έρθεις με την κομπανία σου στη δικιά μου εκκλησία. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, μου ζητάς να κάνω μεταγραφή από τον Άγιο Θεράποντα να πάω στον Άγιο Δημήτρη. Ακριβώς. Εκεί είναι το μέλλον σου. Ποιον έχετε προπονητή? Τι είπες? Τίποτα. Προς στιγμή νόμιζα ότι είμαι ο Μαραντόνα. Εκτός από τα χρήματα αυτά που είναι 300.000, σου εξασφαλίζουμε minimum guarantee 100.000 το μήνα. 100.000 το μήνα? Όσο είναι οι διατροφές που πληρώνω. Ποσοστά από γάμους, βαφτίσια και ευχέλαια, 10 πρόσφορα κάθε Κυριακή και το λάδι της χρονιάς σου. Το ξύλο της χρονιάς μου που θα φάω από τον Παπαφώτη, ποιος το πληρώνει? Μη μου τον θυμίζεις αυτόν τον Βερζεβούλη, τον έχει καταραστεί ο Θεός. Παίρνει τα χρήματα της εκκλησίας και τα τρώει στα μπουζούκια. Ενώ εμείς τα μαζεύουμε δεκάρικο για το καλό του ναού. Γι' αυτό κάνετε και καλές μεταγραφές. Λοιπόν, τι λες, δέχεσαι την πρότασή μου? Δέχομαι. Πάντα ήμουνα υπέρ της αλλαγής. Ναι, να έχεις την ευχή μου. Εμπρός υπερήφανοι πιστοί, ενωθείτε με τα υπερήφανα ράσα για μια εκκλησία δέσμευτη και εθνικά ανεξάρτητη. Τόσα συντοδείξατε το φως, τόσα ενυψίστης Θεός και πηγής ειρήνη, εν ανθρώπης ευλογία. Ο παπά, αριστά, κι όλα όσα κόλλουντα. Ο παπά. Εμπρός αδέλφια, ενωρία ενωμένη, ποτέ νικημένη. Ακολουθάτε με. Υπερμάχο, στρατηγό τα νικητήρια, πως μητρωθήσα, των δεινών ευχαριστήρια, αναγράφως η πόλη σου, Θεοτόκε, άλλος έχω, σαν το κράτος απροσμάχητο, εκπαντήριον με κινδύνων, ελεύθερος είναι ακράζωση και ρεμίθη ανήφερθε. Έξω οι οκίσες του σατανά. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει η μπάγλα μας. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει η μπάγλα μας. Ο παπάς πάει μπροστά και ο λαός ακολουθά. Ο παπάς πάει μπροστά και ο λαός ακολουθά. Η κατάρα του Κυρίου να πέσει στα κεφάλια αυτών που ήρθαν να λειτουργηθούν με τους ήχους του μπάγλαμα. Εφοδό!
Κάποτε με είπες τραγόπαπα. Εγώ τώρα σε λέω σκυλόπαπα. Ναι, σκύλιασες γιατί έχω καλύτερο πρόγραμμα και την νεολαία επιτέλους στην εκκλησία. Σιγάρε το μουσικάτι που πήρες. Εγώ άμα θέλω φέρνω και το φλωρινιώτη. Αφού κάθε βράδυ πηγαίνεις στα μπουζούκια, απόκτησες και γνωριμίες. Σκάσε ρε πουλημένε. Τι είπες ρε μαχαλόπαπα? Εγώ μαχαλόπαπας. Τώρα θα σου δείξω. Είδα αστράκια. Είναι το φως των αληθινών. Θα σε αφορήσω ρε. Καταραμένος να είσαι. Συγχώρεσέ με Θεέ μου. Αντιδραστικέ. Με τον έξω από εδώ είσαι. Θα σε αφορήσω. Βοήθειά σου. Τι έκανες ρε δείγμα από παπά? Εγώ τι έκανα? Ισχύα παρακαλώ, ηρεμήστε. Βουλταζό παπά. Τροπή, παπάδες άνθρωποι. Ελευθέριος Παγκανινάκης. Παρών. Πάλι εσύ εδώ? Ναι, σας αποθύμησα. Μη μου πεις ότι παίρνεις κι άλλο διαζύγιο. Μακάρι. Πού τέτοια τύχη. Μακάρι. Ναι, μακάρι να μπορούσα να ξαναπαντρευτώ. Κι ας έφτανα στο διαζύγιο. Αλλά εδώ ο νόμος είναι σκληρός. Δηλαδή, αν το επέτρεπε ο νόμος θα έκανες και τέταρτο γάμο. Βέβαια, γιατί από τους γάμους δεν είμαι δυσαρεστημένος. Από τις γυναίκες είμαι. Α, μάλιστα. Δεν μου λες, εσύ έδινες τον παπά? Αυτός. Αυτός. Ο Ιούδας που με πρόδωσε για 30 αργύρια. Σε πρόδωσα αλλά ακόμα να σε σταυρώσουνε. Θα είσαι φαίνεται της κλαδικής των παπάδων. Τι είπες βρε τρισκοτάρατε? Κάνε ευχαριστία, στέσου πάτερ, εδώ δικαστήριο. Έχει δίκιο. Εδώ δεν είναι σκυλάδικο να ορμάς την πίστα, αλλά... Άσο στον καρσίλαμα ο πάτερ κύριε πρόεδρε. Γνωστός και μη εξαιρεταίος. Σιωπή. Και εσύ πάτερ, καλό θα ήταν να σιωπάς. Διότι αν είσαι και παπάς, με την αράδα σου θα πας κύριε παπά. Από τις καταθέσεις των μαρτύρων προκύπτει ότι ο ανταγωνισμός των δύο εκκλησιών υπήρξε απαράδεκτος. Και με κάνει να καταλήξω σε μια θλιβερή διαπίστωση. Ότι μια ελαχίστη ευτυχώς μερίδα του κλήρου έχει μεταβάλει τον οίκον του κυρίου σε οίκον εμπορίου. Και χωρίς τιμολόγια. Χωρίς οίκα. Μη με διακόπτεις. Όχι, το λέω επειδή έχω αποκτήσει κάποια πείρα. Δεν είναι τρόποι αυτοί να προσελκύετε τους πιστούς στην εκκλησία. Απορώ μάλιστα πως διατηρείται ακόμα το σχήμα. Κι εγώ απορώ πως δεν τους ξουρίσανε. Όσο αφορά την εκδικαζομένη υπόθεση, το δικαστήριο έχει πιστεί ότι ο κατηγορούμενος ευρίσκεται να μείνει και τον απαλλάσσει. Ησυχία παρακαλώ, παρακαλώ, ησυχία, ησυχία παρακαλώ. Για πλησίασε. Δεν μου λες, τι θα γίνει ρε παιδί μου με σένα? Τη μία με τις φασαρίες, την άλλη με τα διαζύγια, όλο στο δικαστήριο σε βλέπω. Έχετε δίκιο, τώρα συμπλήρωσα τους 3 γάμους και έτσι δυστυχώς δεν θα με ξαναδείτε για διαζύγιο. Α, επιτέλους. Κοίταξε λοιπόν να συνετιστείς και μάθε να ζεις μοναχός. Αχ, μοναχός. Μοναχός. Όχι κολόγερος παιδί μου, καλόγερος. Πίσω μου σε έχω σατανάκησα κι αλλοδαπός. Εγώ θέλει εξομολογηθεί. Έλα παιδί μου να σε εξομολογήσω. Έλα. Μακάρι οι μετανοούντες. Κι η Μαρία η Μαγδαληνή αμάρτησε παιδί μου. Το στήθος σου να πλημμυρίσει με πίστη. Το στήθος σου Παναγία μου. Παναγία μου. Παιδί μου, έτσι είναι. Πλούσια τα ελέη σου κύριε, πλούσια τα ελέη σου. Αδελφέ Ελευθέριε. Την εξομολογούσα.
Τελείωσες με την αμαρτωλή? Τελείωσε, αδερφέ Νούφη, αλλά αμάρτησα. Πότε? Τώρα που την εξομολογούσα, μπήκε ο διάολος μέσα μου. Αδερφέ Ελευθέρη, θα σε βοηθήσω εγώ να διώξεις κάθε πονηρή σκέψη. Έτσι γίνεται πάντα. Δηλαδή? Τι βρίσκουμε μεταξύ μας? Τι βρίσκουμε? Την κατάσταση. Ο ένας για όλους και όλοι για τον έναν. Και δεν έχουμε ανάγκη τα αμαρτωλά θήλαια. Don't be silly. Hello. Έλα πάμε. Πάμε. No. Πάμε σου λέω. No. Άστον Ελισάρα. I like it. Άστα. Ο δικός μας είναι. Άστα. Λύσαξε Ελισάρα. Πάμε Χρυσό. Εν πονές αμαρτίες περιπεσούσα γυνή. Αληθώς σας λέγω, όσα αμαρτήματα δέσετε και κηρύξετε συγχώρητα επί της γης, θα είναι Κύριε, το μεν πνεύμα πρόθυμο, το δε σώμα τσακπίνικο. Σούρχομαι! Βάλε τα νερά να βράζουν! Πω μια γυναίκα, τι κούκλα είναι αυτή! Κάτσε κάτω ρε παιδάκι μου επιτέλους, τι είναι αυτό με σένα? Μα δεν βλέπετε τι γυναίκα είναι με τα όλα της. Μπορεί γυναίκα να είναι έστω και ζωγραφιστή. Γι' αυτό την κοπάνεις από το μοναστήρι. Δεν κάνω εγώ για Άγιος. Βλέπω γυναίκα και φουντώνω μέσα μου, μου πετάγονται τα μάτια όξω. Δεν χρειάζεται να μου το εξηγήσεις, το κατάλαβα από τις δίκες. Και αυτό με κάνει να πιστεύω ότι είσαι κατά εξακολούθηση αμετανόητος και το πλάνο θα ξαναπαντρευτείς. Μακάρι να ξαναπαντρευόμουν, αλλά δεν γίνεται. Έχω παντρευτεί 3 φορές και ο 4ος γάμος, από ό,τι ξέρω, απαγορεύεται. Ναι, αλλά πάντα υπάρχουν παράθυρα στον νόμο. Σοβαρά, αλλά δεν ξέρω εγώ, εσείς είστε νομομαθείς και εσείς ξέρετε, γεια. Λοιπόν, για τι θα κάνουμε. Θα ακυρώσουμε τον έναν από τους 3 γάμους και επιτέλους θα παντρευτείς τη γυναίκα που σου ταιριάζει. Και αν δεν μου κάνει και θέλω να ξαναπαντρευτώ? Θα σου κάνει. Πού το ξέρετε? Αφού είναι δικός μου άνθρωπος. Δικός μου άνθρωπος. Ένα κορίτσι χάρμα, το έχω από μικρό στο σπίτι μου. Χρόνια το έχω στο σπίτι μου και της υποσχέθηκα πως εγώ θα της βρω τον άντρα που της ταιριάζει. Τι άλλο θέλεις? Δηλαδή η εμπιστοσύνη που μου δείχνετε με συγκινεί. Δεν ξέρω. Πότε με το καλό γάμος? Στάσου ρε παιδάκι μου, βιάζεσαι. Να τη δεις πρώτα, να την εγκρίνεις. Αυτά είναι λεπτομέρειες. Αφού την εγκρίνετε εσείς. Πάντως ένα σου υπόσχομαι, ότι με αυτή τη γυναίκα σίγουρα θα δεις μια άσπρη μέρα. Μαζόχα. Ελπίζω να είσαι πραγματική μαύρη. Μη μου ξεβάψεις.